Ήταν μεγάλη μας χαρά, μεγάλη μας τιμή που είσαι στο νησί μας και ιδιαίτερα στο Διεθνές Ιπποκράτειο Ίδρυμα. Ένας αναγνωρισμένος διεθνούς κύριος καθηγητής, είναι μεγάλη τιμή πραγματικά για το νησί μας. Βραβευμένος από την Ακαδημία Αθηνών, πρέπει να πούμε, και δεν είναι τυχαίο ότι εκλέγεστε για τόσα χρόνια πρόεδρος μεταξύ των συναδέλφων σας, που και αυτό λέει πολλά. Τις πρώτες εντυπώσεις από το νησί, από τους ανθρώπους του, από την εκδήλωση που έγινε εδώ στο Ιπποκράτειο Ίδρυμα. Εξαιρετική πατρίδα έχετε, εξαιρετικό κόσμο, φίλοι. Πολύ ζεστό περιβάλλον και είναι ειλικρινά εξαιρετική τιμή το ότι βρέθηκα καλεσμένος του Ιατρικού Συλλόγου αλλά και την ευκαιρία να είμαι στο Διεθνές Ίδρυμα της ΚΟ εδώ για τον Ιπποκράτη και ειλικρινά είναι ένα βάρος έτσι που νιώθεις την δυναμική του χώρου το να μιλάς σε ένα Ιπποκράτειο Ίδρυμα και ελπίζω αυτό να είναι η αρχή μιας συνεχιζόμενης έτσι, συνεργασίας. Εγώ τουλάχιστον θα ήμουν χαρούμενος να μπορέσω να ξαναβρεθώ κοντά σας. Όσον αφορά το θέμα της σημερινής εκδήλωσης, ήταν η εξατομικευμένη ιατρική. Πώς μπορείτε εσείς εύληπτα ως ιατρός, επειδή η ορολογία είναι σύνθετη και δύσκολη πολλές φορές για τους απλούς ανθρώπους, να τη μεταφέρετε έτσι στον κόσμο και τι ερωτήσεις σας έκαναν που σας έκαναν και σας εντύπωση για το σημερινό θέμα της εκδήλωσης? Κοιτάξτε, η εξατομικευμένη ιατρική είναι μια ιατρική η οποία τώρα ξεκινάει και θα είναι η ιατρική του μέλλοντος στις εφαρμογές. Ουσιαστικά είναι η γνώση που αποκτήσαμε από το γενετικό μας υλικό και τις προδιαγραφές του, δηλαδή όλα είναι κατεγραμμένα στο γενετικό μας υλικό, μόνο που αυτό το υλικό τροποποιείται ανάλογα με το περιβάλλον. Οπότε σήμερα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να ξέρουμε το πώς το περιβάλλον κωδικοποιεί αλλαγές απάνω στο γενετικό υλικό με αυτό που γεννηθήκαμε. Οπότε η ανάλυση των προδιαθέσεων μας για πράγματα σε σχέση με τον περιβάλλον, με τη διατροφή, με τις συνήθειές μας, με βάση το γενετικό μας υλικό και το περιβάλλον χώρο, διαμορφώνεται σε καινούργια βάση, της οποίας πλέον είμαστε σε θέση να την γνωρίζουμε και να την καταλαβαίνουμε. Οπότε για πρώτη φορά θα αναλύσουμε τις γνώσεις με ένα αυτό ακριβώς τον τρόπο και θα βρούμε μονοπάτια τα οποία θα μας οδηγήσουν στο να είμαστε εντελώς εξατομικευμένοι, δηλαδή στοχοποιημένοι στο είδος της θεραπείας που θα γράφουμε για έναν ασθενή μας. Οπότε προβλέπεται και η ανάπτυξη καινούργιων φαρμάκων να είναι πολύ πιο στοχευμένη, αλλά και η εφαρμογή της ιατρικής. Να φύγουμε από το γεγονός ότι δίνουμε μια θεραπεία η οποία έχει παρενέργειες σε ένα μέρος του πληθυσμού που δεν πρόκειται να έχει ωφέλη. Άρα θα έχουν την ευκαιρία να ξέρουμε ποιοι θα ωφεληθούν από ποια θεραπεία, ούτως ώστε να παίρνουν μόνο αυτοί την κατάλληλη θεραπεία. Δηλαδή είναι η στόχευση που θα αλλάξει μελλοντικά και είμαστε στα επόμενα 10 χρόνια νομίζω θα είμαστε σε θέση να έχουμε πλέον τις εφαρμογές αυτής της καινούργιας ιατρικής. Αυτό σημαίνει ότι και το προσδόκιμο ζωής θα ανέβει, έτσι. Το προσδόκιμο ζωής, ναι, θα ανέβει αρκεί να περιορίσουμε την επίδρασή μας απάνω στο περιβάλλον, γιατί πολλές φορές προκαλούμε εμείς με τις, αν θέλετε, τις δραστηριότητες ανθρώπινες, περιβαλλοντολογικές αλλαγές, οι οποίες μοιραία θα επιδράσουν απάνω σε αυτό που είμαστε και θα τροποποιήσουν αυτό που είμαστε. Άρα πρέπει να αποκτήσουμε κάποια στιγμή και μεγαλύτερη συνείδηση στο το πώς ζούμε, με ποιο τρόπο ζούμε και πώς παρεμβαίνουμε στη φύση. Και επειδή αρκετά ερωτήματα εστίασαν σε αυτό που είπατε προηγουμένως, κατά πόσο μπορούμε να τα έχουμε όλα αυτά τα αποτελέσματα της σύγχρονης τεχνολογίας και της ιατρικής εξέλιξης στη χώρα μας, ειδικά σε μια περιοχή απομακρυσμένη, όπως είναι το νησί, με τόσες ελλείψεις, ιατρικό επίπεδο, με έλλειψη ιατρών κτλ. Στο νοσοκομείο, δηλαδή και με τα προβλήματα της καθημερινότητας, κατά πόσο μπορούμε να είμαστε τόσο κοντά σε αυτή την θετική εξέλιξη που είχατε. Κοιτάξτε, η ιατρική αυτή τη στιγμή θα μπορεί να εφαρμόζεται και από μακριά. Δηλαδή η τηλεϊατρική θα είναι μια μελλοντική έτσι, έκφραση, η οποία θα βοηθήσει μέρη τα οποία είναι αποκομμένα από το κέντρο να έχουν την πρόσβαση. Το θέμα είναι τα οικονομικά της υγείας και κατά πόσον χώρες ή κοινωνίες μας θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις καινούργιες τεχνολογίες για να μπορούν να τις πληρώσουν για να έχουν τα ωφέλη. Και η προσπάθεια της επιστήμης είναι να αποκτήσουμε πλέον τεχνολογίες οι οποίες να μην κοστίζουν πολύ, δηλαδή να έρθει και να γίνει και φιλική η εφαρμογή της γνώσης. Γιατί δεν κρύβεται το γεγονός ότι σήμερα υπάρχουν διαφορές και στα προσδόκιμα επιβίωσης ανάλογα με την οικονομική κατάσταση του κάθε ασθενούς. Άρα η προσπάθεια η επιστημονική είναι, γιατί η επιστήμη αν εφαρετής είναι κακία, θα πρέπει κάποια στιγμή να βρούμε και την κοινωνική, αν θέλετε,
περίγυρο, το πώς θα το διαμορφώσουμε, το ώστε αυτά τα ωφέλη να είναι για όλο τον κόσμο και όχι μόνο για την ηγετική εκείνη η ομάδα η οποία έχει την οικονομική ευχέρεια να την αγοράσει την γνώση αυτή. Σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση, αν θέλετε, πέρα από τον ιατρό και του κόσμου σε ιατρικά θέματα, θεωρείτε ότι είμαστε σε καλύτερο επίπεδο σε σχέση με το παρελθόν και κατά πόσον αυτό επηρεάζει και το να μην πάμε κατευθείαν στην αντιμετώπιση, αλλά στην πρόληψη. Νομίζω ότι αυτό ευαισθητοποιείται ο κόσμος και νομίζω ότι η διαφορά στον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει ορισμένα προβλήματα, βλέπετε ότι ο κόσμος έχει αρχίσει και αθλείται πολύ περισσότερο από ό,τι ήταν πριν. Ενδιαφέρεται για τη διατροφή του. Ενδιαφέρεται να χάσει βάρος. Όλα αυτά είναι μορφές, αν θέλετε, κοινωνικής παρέμβασης, οι οποίες ελαχιστοποιούν τους κινδύνους. Γιατί ο τρόπος ζωής και οι συνήθειες ζωής παίζουν ένα καθοριστικό ρόλο στο πόσο γρήγορα θα εξελιχθεί. Δηλαδή, ακόμα κι αν έχεις μια γενετική καταβολή για μια προδιάθεση, αυτή η προδιάθεση θα είναι εμφανής νωρίς ή πότε θα εμφανιστεί και η ένταση με την οποία θα εμφανιστεί σχετίζεται από περιβαλλοντολογικούς παράγοντες και συνήθειες. Το αν καπνίζεις ή όχι είναι ένα βασικό θέμα και σήμερα στην πατρίδα μας μειώνεται ο αριθμός των καπνιστών και το βλέπει κανένας στις παρέες του. Οπότε αρχίζει και ευαισθητοποιείται σιγά σιγά. Βέβαια θα πρέπει να βοηθήσουν και αν θέλετε η εκπαίδευσή μας να γίνουμε πιο αν θέλετε εύκαιροι στο να εφαρμόζουμε νόμους, γιατί λίγο στην πατρίδα μας παραβιάζουμε τους νόμους. Είμαστε της θεωρίας περισσότερο. Ο βομβαρδισμός τέτοιων πληροφοριακών δεδομένων από το διαδίκτυο, από τα μέσα ενημέρωσης γενικά, από ιατρικές εκπομπές, ιατρικού ενδιαφέροντος, θεωρείτε ότι βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση ή ίσως καμιά φορά συγχαίει τα πράγματα και δημιουργεί εσφαλμένες εντυπώσεις. Υπάρχει αυτό που λέμε θόρυβος, δηλαδή υπάρχει μη ελεγχόμενη πληροφορία. Και αυτό γίνεται ουσιαστικά για λόγους οικονομικούς. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που στα μέσα μαζικής δικτύωσης ανεξέλεγκτα δίνουν πληροφορίες για δίθεν φάρμακα, σκευάσματα. Αυτά όλα πρέπει να υπάρξει κάποιος έλεγχος και ο κόσμος να καταλάβει ότι ο γιατρός του είναι ο καλύτερος του σύμμαχος. Δηλαδή είναι καλύτερα να διασταυρώνει αυτές τις πληροφορίες με τον γιατρό του, με αυτόν που έχει εμπιστοσύνη. Και ο οικογενειακός γιατρός είναι το πιο χρήσιμος, αν θέλετε, συνεργάτης του ανθρώπου. Άρα θα πρέπει να φιλτράρονται όλα αυτά. Να φιλτράρονται γιατί υπάρχει ανεξέλεγκτη πληροφορία και η πληροφορία η οποία οδηγεί για οικονομικούς λόγους σε ουσιαστικά βλαπτικές εφαρμογές. Σας ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε να σας ξαναδούμε πολύ σύντομα. Ευχαριστούμε πολύ. Χαρά μου.